Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εποχή του χαλκού, τις τεχνολογικές, κοινωνικές, αλλά και πολιτισμικές εξελίξεις που λάβαν χώρα αυτή την περίοδο. Η εποχή του χαλκού είναι μια προϊστορική περίοδος που χαρακτηρίζεται από την εκτεταμένη χρήση του χαλκού για την κατασκευή εργαλείων, όπλων και άλλων αντικειμένων. Η περίοδος αυτή διήρκησε από περίπου το 3300 μέχρι και το 1200 π.Χ., αν και οι ακριβείς χρονολογίες διαφέρουν ανάλογα με την περιοχή. Η εποχή του χαλκού ακολούθησε την εποχή του λίθου και προηγήθηκε πριν την εποχή του σιδήρου. Είναι μια εποχή που χαρακτηρίζεται από τη χρήση χαλκού και την ανάπτυξη τεχνολογιών επεξεργασίας μετάλλων. Χωρίζουμε την εποχή του χαλκού σε 3 περιόδους, στην πρώιμη, την μέση και ύστερη εποχή. Η πρώιμη εποχή του χαλκού, 3300 έως 2100 π.Χ., έχουμε εξόρυξη χαλκού από ορυχεία σε περιοχές όπως η Κύπρος και η Σαρδινία και χρήση απλών εργαλείων και όπλων από χαλκό. Δημιουργία μικρών αγροτικών κοινοτήτων και τοπικό εμπόριο χαλκού και άλλων πρώτων υλικών. Κατασκευή απλών κτισμάτων από πυλό και ξύλο. Δημιουργία απλών εργαλείων και διακοσμητικών αντικειμένων από χαλκό. Σημαντικοί πολιτισμοί που αναπτύχθηκαν αυτή την περίοδο ήταν οι πρώιμες πολιτισμικές ομάδες στην Εγγύης Ανατολή, για παράδειγμα οι Σουμέροι. Η μέση εποχή του χαλκού, 2100 ως 1550 π.Χ., έχουμε την ανάπτυξη τεχνικών εξόρυξης και επεξεργασίας χαλκού, όπως η θέρμανση και η χύτευση, δημιουργία του μπρούτζου με κράμα χαλκού και κασιτέρου, ανάπτυξη πόλεων και κοινωνικών ιεραρχιών, επέκταση εμπορικών δικτύων στην Εγγύης Ανατολή και την Ανατολική Μεσόγειο, κατασκευή μεγάλων κτηριακών συγκροτημάτων και ανακτόρων, ανάπτυξη των πρώτων μορφών γραφής για εμπορικές και διοικητικές ανάγκες. Σημαντικοί πολιτισμοί αυτή την περίοδο είναι οι Μινωίτες στην Κρήτη και οι παλαιές βασιλείες της Αιγύπτου. Η ύστερη εποχή του χαλκού, 1550 έως 1200 π.Χ., υπάρχει βελτίωση των τεχνικών μεταλλουργίας και ανάπτυξη του μπρούντζου, ανάπτυξη σύνθετων όπλων και εργαλείων. Μεγάλες πόλεις κράτη με ανεπτυγμένα διοικητικά συστήματα, εκτεταμένες εμπορικές ανταλλαγές χαλκού, κασιτέρου, ασημιού και ειδών πολυτελείας. Σύνθετα αρχιτεκτονικά έργα, όπως είναι τα κυκλόπια τείχη των Μυκηνών. Υπάρχει επίσης πλούσια διακόσμηση σε κοσμήματα, όπλα και αγγεία με χρήση πολύτιμων μετάλλων και λίθων. Σημαντικοί πολιτισμοί αυτή την περίοδο είναι ο Μυκηναϊκός πολιτισμός στην Ελλάδα, Χεταίοι στην Ανατολία και η Νέα Βασιλεία στην Αίγυπτο. Στρατιωτικές εξελίξεις, όπλα και πολεμικές τεχνικές στην εποχή του χαλκού έχουμε ανάπτυξη πολεμικών αρμάτων και σύνθετων όπλων, πολεμικές τεχνικές με τη χρήση σύνθετων όπλων, όπως τα άρματα μάχης στην Αίγυπτο και η βαριά οπλισμένη πεζικό στην Μυκηναϊκή Ελλάδα, κατασκευή σύνθετων οχυρώσεων και τυχών γύρω από τις πόλεις και μεγάλα οχυρωμένα κέντρα όπως οι Μυκήνες και η Τρία με κυκλόπια τείχη και προχωρημένες αμυντικές δομές. Σημαντικοί πολιτισμοί είναι ο Μινωικός πολιτισμός, ανάπτυξη εμπορίου και θαλάσσιων δικτύων στην Κρήτη, ανάπτυξη των πρώτων ανακτόρων όπως το ανάκτορο της Κνωσού, κορύφωση του Μινωικού πολιτισμού με ανεπτυγμένη τέχνη, ναυτιλία και εμπόριο. Επίσης, ο Μυκηναϊκός πολιτισμός, ανάπτυξη των Μυκηνών ως κέντρο εξουσίας, κυριαρχία στην ηπειρωτική Ελλάδα και ανάπτυξη της γραφής γραμμικής Β, κατασκευή μεγάλων τάφων, θολωτών τάφων. Μεσοποταμία και Αίγυπτος, υπάρχει ανάπτυξη των πρώτων πόλων κρατών, χρήση της φινοειδούς γραφής. Αίγυπτο,
Έχουμε κατασκευή πυραμίδων και μεγάλων ναών, ανάπτυξη της γραφής, εκτεταμένο εμπόριο και πολιτισμικές ανταλλαγές. Τέλος, η εποχή του χαλκού, λόγω της εξάντλησης των φυσικών πόρων, τις αλλαγές στο κλίμα, εσωτερικές αναταραχές και εξωτερικές εισβολές, π.χ. εισβολές των λαών της θάλασσας, μετάβαση στην εποχή του σιδήρου και αλλαγές στην κοινωνική και στρατιωτική οργάνωση λόγω της ανάπτυξης νέων τεχνολογιών. Η εποχή λοιπόν του χαλκού είχε μια βαθιά επίδραση στην ιστορία, διαμόρφωσε την εξέλιξη των πολιτισμών και την τεχνολογική πρόοδος. Οδήγησε σε σημαντικές κοινωνικές, οικονομικές και πολιτισμικές αλλαγές που έθεσαν τα θεμέλια για τις μελλοντικές εξελίξεις.